Ζους, θες να πάμε βόλτα? Βόλτα? Ναι, θες βόλτα? Πάμε βόλτα? Έλα, πάμε. Λου, θα δεις τι θα κάνει το σταματήσει πάνω πάω. Πάμε βόλτα? Έλα. Πάμε βόλτα? Ναι. Το λουρί σου. Ορίστε. Ορίστε Ζες. Αυτό θα το φορέσουμε πάνω σου. Έλα εδώ. Άνοιξε τα ποδαράκια σου τα κοκαλιάρικα. Έλα εδώ. Έλα να στο φορέσω. Έλα εδώ, έλα. Εκεί. Έλα εδώ. Όπα, κάτσε ακίνητος ρε παιδί μου να στο φορέσω. Βάζω το ένα ποδαράκι εδώ, τσουπ, και το άλλο. Περίμενε, μην βιάζεσαι. Βάζεις ξανά το ένα ποδαράκι εδώ, το άλλο αριστερά στην τρύπα μέσα. Σε κουμπώνω. Και Σου πάει το πρώτο στάδιο. Για να δούμε, είσαι έτοιμος? Περίμενε. Και τώρα το λουρί. Ζεύς! Έλα εδώ, δικήσουνα. Και το λουρί. Και το λουρί. Κάτσε ακίνητος. Εκεί, μπράβο, άμπρα. Έτσι. Περίμενε. Βιάζεσαι. Έτοιμο το παιδί μας. πήγαμε.